στο Βάθμιο Τάκλεν, τι λέει αυτό, ότι όταν σε κάποιες περιπτώσεις, όταν γεννιούνται δύο σωματίδια συγχρόνως, είναι συζευμένα. Μπορεί να ταξιδεύουν στον χώρο, να φύγουν, αλλά όσο παραμένουν συζευμένα, επειδή τα περιγράφει η ίδια και η μοτοσυνάρτηση, εάν στρίψει το ένα, ακαριέα, για να διατηρήσει τη μοτοσυνάρτηση, θα στρίψει και το άλλο. Οπότε είναι σαν να αλληλεπιδρούν ακαριέα. Ο Δημήτρης λοιπόν, αυτό το ταυτοχρονισμό, αυτή την ακαριέα αλληλεπίδραση, ας το πούμε έτσι, και δεν είναι πολύ σωστό, τη χρησιμοποιεί πάλι στο κοινωνικό πεδίο. Το τονίζει και εδώ πέρα ότι όλοι υπάρχουν ταυτόχρονα παντού και πάντα, σε ένα τίποτα των κοινωνικών σχέσεων, όπου όλοι θέλουν να μην λείψει τίποτα σε κανέναν, όπου όλοι είναι οδοτικοί, που είναι μια κοινωνία του δώρου. Έτσι, όπου δωρίζει στους άλλους και όλο αυτό ταυτόχρονα δημιουργεί μια απίστευτη αίσθηση που γυρνάει σε σένα. Οπότε ο Δημήτρης εδώ πέρα βάζει με ένα πολύ έντεχνο τρόπο την κβαντομηχανική, την κβαντική εμπλοκή, λέγοντας ότι οι κοινωνικές σχέσεις δεν χρειάζεται κάποιος να κάνει κάτι συγκεκριμένο σε κάποιον άλλον και να πάει μια αλυσίδα κτλ. Υπάρχει μια εξίσωση που τα ενώνει από πίσω και όλα λειτουργούν ταυτόχρονα. Το ζήτημα είναι ποια είναι αυτή η εξίσωση, μεγιστοποιήσει το κέρδος σου ή όλοι να παίρνουν καλά και να έχουν αυτό που χρειάζονται.